Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του OS Arena. Είμαι ο Χρήστος ή αλλιώς Chris K και σήμερα θα δούμε πώς να φλασάρουμε μία νέα ROM στο τηλέφωνο μας. Εδώ έχω ένα HTC Desire. Απαραίτητες προϋποθέσεις είναι πρώτον η ROM να είναι φτιαγμένη για το κινητό μας. Αν έχουμε το Desire θέλουμε ROM για το Desire, αν έχουμε το Hero για το Hero, αν έχουμε το Optimus 2EP για μία ROM για το Optimus 2EP. Δεύτερη προϋπόθεση είναι να είναι ρουταρισμένο το κινητό μας. Θα δείτε στο FAQ της ιστοσελίδας μας μερικές οδηγίες πώς να κάνετε εύκολο root στο τηλέφωνό σας. Και τρίτη προϋπόθεση να έχουμε κατεβασμένη τη ROM στην SD κάρτα του τηλεφώνου. Εγώ θα σας δείξω εδώ ποια ROM θα βάλω. Φοράω την Oxygen 214 και θα ξαναπεράσω την Oxygen 214 αφού την έχω πρόχειρη. Εδώ βλέπουμε, είναι zip αρχείο, update oxygen 214 signed.zip και ξεκινάμε. Πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να μπούμε στο recovery mode. Δύο τρόποι. Η Oxygen έχει στο reboot ένα extended menu, δηλαδή μπορούμε να επιλέξουμε από εδώ recovery και να μπούμε. Εμείς θα δείξουμε και ένα άλλο τρόπο. Απενεργοποιούμε η συσκευή μας, απενεργοποίηση, και θα μπούμε μέσω του fast boot στο recovery mode. Η διαδικασία είναι πολύ απλή, είναι σχεδόν για όλες τις ROM. Έχω φλασάρει σε HTC Hero και HTC Wildfire εκτός από αυτό το Desire που έχω στα χέρια μου. Λοιπόν, έκλεισε το τηλέφωνο. Εδώ το volume down το κρατάμε πατημένο και πατάμε απλά να ανοίξει η συσκευή με κρατημένο το volume down και είμαστε στο fast boot menu. Βλέπουμε εδώ, κάτι πάτησα, ναι. Η πρώτη επιλογή είναι fast boot, η δεύτερη είναι recovery. Με τα volume keys πηγαίνουμε πάνω κάτω, βλέπετε. Πηγαίνω στο recovery και επιλέγω με το κουμπί που κλείνουμε τη συσκευή. Ξαναμπουτάρει το τηλέφωνο μου και θα μπούμε τώρα στο recovery mode. Είπαμε ότι η διαδικασία είναι σχεδόν ίδια για όλες τις ROM. Αν το κάνετε μια φορά είναι όπως το ποδήλατο, δεν μπορείτε να το ξεχάσετε με τίποτα και μπορείτε να το κάνετε και για τα τηλέφωνα των φίλων σας. Λοιπόν, να βρω ένα σημείο εδώ που να φαίνεται καλά. Ωραία, είμαστε τώρα στο recovery mode. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε και το πιο βασικό είναι να πάρουμε backup. Το recovery το χειριζόμαστε από το trackball. Πάνω κάτω και κλικ μέσα για να επιλέξουμε. Βλέπετε, πάνω κάτω και μπαίνω στο backup and restore όπως βλέπουμε. Λοιπόν, αν κάνουμε backup, το backup τι είναι στην ουσία? Είναι μια εικόνα της ROM που έχουμε αυτή τη στιγμή μέσα στη συσκευή μας. Δηλαδή, κρατάει όπως είναι τη ROM μαζί με τα μηνύματα που έχουμε, μαζί με τις εφαρμογές που έχουμε περασμένες, και αν κάνουμε restore αυτή τη ROM θα επιστρέψουμε σε εκείνο το backup που ήμασταν τότε. Λοιπόν, πατάω εδώ backup, έχει ξεκινήσει όπως βλέπετε το backup. Παίρνει αρκετή ωρίτσα για να κάνει όλες μου τις ρυθμίσεις και όλα μου τα προγράμματα. Τελειώνει λοιπόν το backup, σε μένα κράτησε κανένα τετράλεπτο, το έχω κόψει από το βίντεο, δεν χρειάζεται να το παρακολουθήσουμε. Θα δούμε στο τέλος τι θα μας δείξει. Βλέπετε τι έχει κάνει: backup boot, recovery system, data, το Android Secure, την cache, το partition στην SD κάρτα, το οποίο και δεν έχω, και βλέπουμε ότι εμφανίζει ξανά το μενού επάνω και μας γράφει backup complete. Οπότε πρώτο βήμα ήταν το backup. Δεύτερο βήμα, όταν ερχόμαστε από άλλη ROM, δηλαδή θέλουμε να βγάλουμε την αυθεντική η οποία έχει το Sense και θέλουμε να πάμε στην Oxygen, ή θέλουμε να βγάλουμε την Oxygen και θέλουμε να βάλουμε την αυθεντική ή κάποια άλλη, απαραίτητη προϋπόθεση το βήμα δεύτερο, το οποίο είναι το wipe. Το wipe είναι η τρίτη επιλογή, wipe data και factory reset. Το πατάμε
Yes, delete all user data. Ξεκινάει τη διαδικασία. Το wipe από ό,τι θυμάμαι είναι πολύ γρήγορο, ναι. Data wipe complete. Τα έχει κάνει όλα μόνο του, ξανά εμφανίζει το μενού επάνω για να προχωρήσουμε. Οπότε πρώτο βήμα το backup οπωσδήποτε. Δεύτερο βήμα το wipe αν ερχόμαστε από άλλη ROM. Αν θέλουμε να κάνουμε update την δικιά μας ROM, την ήδη υπάρχουσα, δεν χρειάζεται wipe. Λοιπόν, το τρίτο πράγμα είναι τώρα install zip from SD card. Το πατάμε, είναι η τέταρτη επιλογή στο τηλέφωνο μου, μάλλον συγγνώμη η πέμπτη. Η πρώτη επιλογή είναι αν έχουμε ονομάσει το zip μας ακριβώς update.zip, μπορούμε να το πατήσουμε την πρώτη επιλογή και θα ψάξει για το update.zip και θα μας το κάνει. Αλλιώς μπορεί να πάμε στη δεύτερη, η οποία λέει choose zip from SD card. Το επιλέγουμε, μας βγάζει όλους τους φακέλους της SD card και κάτω είναι το update oxygen 214 signed.zip. Το επιλέγουμε, πατάμε και το yes και ξεκινάει η διαδικασία της νέας ROM. Είναι πάρα πολύ εύκολο, είπαμε backup, το πρώτο βήμα wipe, το δεύτερο βήμα αν ερχόμαστε από άλλη ROM και install zip from SD card, το τρίτο βήμα. Δεν είναι τίποτα άλλο, είναι πάρα πολύ απλό. Περιμένουμε να γίνει το update. Έγινε λοιπόν το update και εδώ έκοψα λίγο το βίντεο γιατί μου καθυστέρησε λίγο. Με το back button θα επιστρέψω στην αρχική, reboot system now, μπουτάρει το τηλέφωνο μου ξανά από την αρχή και τώρα θα μπει στη νέα ROM την οποία έχω επιλέξει. Μπαίνει λοιπόν στην Oxygen, θα περιμένουμε λίγο να μπουτάρει και θα σας δείξω τι μπορούμε να κάνουμε αν πάει κάτι στραβά. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία και θα χρησιμοποιήσουμε το backup που κάναμε πριν για να μπούμε στην παλιά ROM αν έχουμε κάνει κάτι λάθος. Να πω ότι το wipe είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί υπάρχουν προβλήματα με την μπαταρία, υπάρχουν προβλήματα με συσκευές που δεν λειτουργούν όπως το Wi-Fi, το Bluetooth. Εδώ πέρα βλέπουμε είναι οι πρώτες οθόνες, Welcome to HTC Desire, να βάλω τους κωδικούς μου κτλ. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, ξανακλίνω το τηλέφωνό μου, Power off, δεν χρειάζεται, είδατε ότι μπήκαμε στη νέα ROM. Ας πούμε ότι δεν δούλεψε η διαδικασία και ότι κάναμε κάτι λάθος. Ξαναπάμε μέσω fast boot, είπαμε κρατάμε το volume down και πατάμε για να ανοίξει. Με το που θα μπει αφήνω το volume down, πηγαίνω στη δεύτερη επιλογή η οποία είναι το recovery. Λοιπόν, με το volume down και επιλογή με το κουμπί που κλείνει το τηλέφωνο. Μπαίνω λοιπόν ξανά στη recovery, ας πούμε ότι κάτι δεν πήγε σωστά, κάτι πήγε στραβά και μέσω της recovery θα ξαναδιορθώσουμε το πρόβλημα. Δεν υπάρχει κανένα θέμα να αγχωθούμε, ειδικά τα HTC δεν χαλάνε με τίποτα τα τηλέφωνα. Λοιπόν, και πηγαίνουμε ξανά στο Backup and Restore και αυτή τη φορά δεν επιλέγουμε Backup, επιλέγουμε το Restore. Βλέπουμε εδώ πέρα, εγώ έχω κάνει 3 Backup στο τηλέφωνο μου, τα ξεχωρίζουμε με τις ημερομηνίες, 26 έκτου, 26 έκτου και 20 έκτου. Το τελευταίο που έκανα είναι αυτό στις 26 έκτου, πατάω αυτό, επιλέγουμε Yes Restore και το τηλέφωνο ξαναφορτώνει το backup που κάναμε προηγουμένως. Δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα με αυτό. Επιστρέφουμε στην αρχική μας ROM. Αν είχαμε την κλασική ROM με το HTC Sense, θα μπαίναμε στη ROM με το HTC Sense. Εγώ θα δείτε ότι θα μπω στη ROM που
που έκανα backup στην αρχή με όλα μου τα προγράμματα, όλα τα πράγματα στη θέση τους, wallpapers και τα λοιπά, όπως τα είχαμε, τα τηλέφωνα, τα μηνύματα. Για να δούμε, καθυστερεί βέβαια λίγο και αυτή η διαδικασία. Είναι μεγάλα τα backup, είναι γύρω στα 400 MB. Βλέπουμε εμφανίστηκε ξανά το μενού από πάνω. Μεγάλη διαδικασία, γύρω στα 4 με 5 λεπτά όπως το backup. Βλέπετε την τελευταία εικόνα, βέβαια έχουμε και από πάνω, έτσι, το μενού. Δείτε την τελευταία εικόνα αν όλα πάνε καλά, Restore Complete στο τέλος. Και Reboot System Now είναι η πρώτη επιλογή. Την επιλέγουμε. Θα μπουτάρει το τηλέφωνο μας. Στην προηγούμενη ROM που είχαμε, είπαμε αυτή είναι η διαδικασία, αν δεν πάει κάτι καλά, να χρησιμοποιήσουμε το backup που κάναμε για να κάνουμε restore στην παλιά ROM. Το κινητό μας θα παραμείνει ρουταρισμένο, απλά θα φοράει την ROM που είχε στην αρχή. Εγώ βέβαια είχα πάλι την Oxygen και προηγουμένως. Όλα ωραία, βλέπετε το wallpaper που είχα. Είδατε πριν που μπήκαμε στη νέα ROM, μου έβαλε όλα να τα γράψω από την αρχή. Αυτό είναι το backup, όλα στη θέση τους όπως ήτανε. Βλέπετε, εφαρμογές. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτή ήταν η διαδικασία. Αφήστε τα σχόλιά σας στο άρθρο για να απαντήσουμε αναλόγως. Σας ευχαριστώ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά.